Πώς να μην νιώθεις περήφανος όταν είσαι μέλος δύο ομάδων επαγγελματιών στο real estate, οι οποίοι μια συγκεκριμένη μέρα κάθε χρόνο, τη δεύτερη Πέμπτη του Μαΐου, αφιερώνονται με σώμα και ψυχή στο να υπηρετήσουν την κοινότητα και την κοινωνία στην οποία εργάζονται και δημιουργούν. Κάθε χρόνο λοιπόν η Red Day παίρνει μέρος την δεύτερη εβδομάδα του Μαΐου. Παγκοσμίως 200.000 άνθρωποι είναι στο δρόμο προκειμένου να βοηθήσουν, να συνεισφέρουν, να δωρήσουν, να επισκευάσουν. Αυτός είναι ο σκοπός σήμερα, να δώσει στους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Οι ομάδες λοιπόν της Keller Williams Athens Center και της Keller Williams Solutions Group, όπως κάθε Market Center, κάθε ομάδα της Keller Williams στην Ελλάδα, στην Κύπρο και παντού, σήμερα απέχουν από τις επαγγελματικές τους δραστηριότητες και αφιερώνονται στο να μπορέσουν να προσφέρουν. Σήμερα λοιπόν μια από τις δράσεις που γίνονται στους αμπελοκήπους των Αθηνών είναι να μπορέσουμε να εξοραίσουμε το κτίριο στο οποίο βρίσκεται το Μύρτιλο. Το Μύρτιλο είναι ένα καφέ και ένας χώρος στον οποίο άνθρωποι με αναπηρία εργάζονται και κερδίζουν τα προσωζήν. Εδώ λοιπόν σε αυτό το υπέροχο πάρκο είναι ένας πραγματικά καταπληκτικός χώρος στον οποίο όλοι οι Αθηναίοι αξίζει να έρθουν. Εμείς βάλαμε έτσι τη δική μας συνεισφορά προκειμένου να κάνουμε αυτούς τους ανθρώπους να πιστεύουν ακόμα πιο πολύ στον σκοπό τους και να συνεχίσουν να εργάζονται εδώ. Μέχρι του χρόνου λοιπόν στην επόμενη Red Day να είστε πάντα καλά και να στηρίζετε συνεχώς και με κάθε πρωτοβουλία την προσφορά στην κοινότητα και φυσικά τον εθελοντισμό. Να είστε όλοι καλά.